Κωνσταντίνος Games και σήμερα θα δω τα δικά μου βίντεο. Αυτά εδώ είναι όλα τα βίντεο. Το άλλο είναι plain Nikon Experts που το έχω φτιάξει από 2 μήνες. Σαν ας πούμε εδώ που έχω κάνει τα... Εδώ κάνω αυτά εδώ, τα animations. Πάμε στο παιχνίδι. Αχα. Intro μου κάνει το hype. Τι είναι αυτό? Τι γίνεται? Πώς γίνεται? Πάω σε αυτό. Θα πάω σε αυτό. Να δω τι έχει. Εντάξει, μου άρεσε αυτό το τραγούδι. Λίγο χάλια. Αυτό μου έχει πάρει παραπάνω ώρες επειδή μου ακούνε. Γι' αυτό, περίμενα. Ακόμα δεν μπήκε. Τώρα το παιχνίδι μπήκαμε. Δεν μπήκαμε ακόμα. Πόσο ώρες θα πάει για να είναι. Για να πω. Οκ, τώρα δεν μπαίνω τώρα. Δεν μπαίνουμε, κάποιες φορές δεν μπαίνω. Δηλαδή γίνονται κάτι. Τι? Μπαίνω. Μπαίνω, μου φαίνεται το όνομά μου εδώ. Δεν υπήρχε... να το. Μπήκε. Μπήκαμε. Έτσι ας πούμε. Οκ, είμαι εδώ. Τράφτο. Γεια σας. Αυτό το τραγούδι. Ωραία. Άνοιξε. Γεια σας. Ωραίο χορό. Ωραίο χορό. Ωραίο. Ας συνεχίσουμε. Όριο. Να πάω ένα. Ωραία. Μπαίνω. Ξαναχτυπάω. Μπαίνω, ξαναχτυπάω. Κάποιος έσπασε κάτι, το τζάμι. Ναι. Τι λέει εδώ? Really? Οκ. Πρέπει να συνεχίσουμε από εδώ. Πού πάτε? Μην αφήσετε μόνοι. Δεν αφήνουμε μόνος σου. Τι κάνει? Κοιμάται. Ιου. Αυτό εδώ. Σκοτεινό. Αυτό εδώ. Τι είναι αυτό το πίσω στα σκοτεινά? Είναι αυτό το πέτρο. Εσύ. Λάβω εσύ. Χορός. Μου δίνουνε και ρομπαξ. Πολύ. Οκ. Να ανοίξω αυτό εδώ. Βάλουμε ένα καλό τραγούδι. Αυτό άνοιξε. Μπράβο. Please don't. Μήπως λέει donate και λέει dono. Γι' αυτό το λέει. Αντί να πει
Κάπε. Τον κλείδωσε. Καλά τώρα, με κλείδωσε. Γιατί με κλείδωσε? Ωραία, μην το κλείσεις. Καλώς. Πάμε πάνω. Τι γίνεται παιδιά, ο χορός? Καλώς. Τι γίνεται εδώ εκεί, εκεί πέρα? Θέλετε φως? Παγιδευτήκατε. Δεν μπορώ να μην την κάνω. Τι είναι αυτό? Ασανσέρ. Αυτό το ασανσέρ που παίζανε κι άλλοι. Μπορώ να μπω εκεί μέσα. Μπορώ και μπορώ σαν αμόγκας. Μακμπάμπερ. Τι είναι αυτό το Μακμπάμπερ? Λες να λέει McDonald's. Κουλ. Λίγο εδίνα είναι αυτά. Ναι, επειδή έχουν εμφανιστεί πάρα πολλά. Στον άλλον όροφο. Οκ. Κανένας δεν ξέρω τι λέγα. Οχο. Ωραίο. Good. Κι άλλο ένα. Πώς θα μπω είναι το εκεί μέσα? Πώς θα μπω? Η βιβλιοθήκη. Άρχισε τίποτα. Πάμε κάτω, κάτω, κάτω. Δώσ' μου σόντα. Δώστε μου. Ευχαριστώ. Πάω γρήγορα. Κάνε τη πίσω. Κάνε πίσω. Monkey, monkey. Huggy. Huggy, huggy, wuggy. Αχα. Δεν το συνεχίσεις. Τι κοιτάζεις? Τι κοιτάζεις? Κάτω κοιτάζεις. Τι κοιτάζεις? Κοιτάζεις κάτω κάτω έτσι. Ας πούμε. Έχει ακόμα λιγότερα δευτερόλεπτα. Έχουμε άλλα λεπτά, αλλά γιατί? Τι έγινε? Cool dancer. Και dono του πορ. Τα θυμάμαι αυτό. Viewers. Οπα. Κλόνσελντούβε. Μπήκα μέσα. Ωραία. Νούμολ. Ξανά ήρθαμε πάλι. Τώρα εδώ δεν ξέρω τι κάνει εδώ. Δεν θα εμφανιστούν τα next bot. Όχι. Νομίζω... Δεν τα next bot δεν έρχονται. Ωραία τώρα. Πού είναι τώρα? Τι γίνεται? Είναι σε... Αηδία. Φλού.
fuel light. Έλα. Θα σπάσω τις πόρτες. Κανένα. Λοιπόν, άμα το αφήσω εδώ το παιχνίδι και θα το αυτό μου άρεσε, αυτό που ήταν το θα το δώσω 8 στα 10 στο άλλο βίντεο. Το ωραία, και βλέπουμε εδώ το σκύλο. Γεια σας παιδιά, είμαι ο Κωνσταντίνος Games και σήμερα θα παίξουμε επί Crash by Spinning Wall. Ωραία. Το έκανα λάθος. Και το βρήκαμε. Αυτό δεν ήταν το αληθινό. Όχι, αυτό δεν είναι το αληθινό. Αυτό δεν είναι το αληθινό. Πάμε. Γι' αυτό. Και έχουμε μπει στο παιχνίδι. Και τώρα ξεκινάω. Μα βάλουμε. 16 Ιουνίου 2024. Οκ. Τα βάλαμε. Πάμε. Τι είναι αυτό? Αυτό εδώ που κάνει... Όχι. Πήγαινε. Πώς είναι έτσι? Δηλαδή, άμα τα πετύχω όλα, αυτό σημαίνει ότι λέει people who survived. Ωραία, πάμε. Ναι, γιατί αυτό εδώ. Το εδώ. Γι' αυτό. Ωραία. Είμαι εδώ. Ωραία, τι κάνω τώρα? Να πάμε στο άλλο. Όχι! Όχι! Και στο πάτησα αυτό το κουμπί. Πάμε να δοκιμάσουμε. Πάμε. Ναι. Η ίδια φάτσα είναι. Η ίδια φάτσα. Συγγνώμη, γιατί... Ωραία, δεν βλέπω κανέναν να το πατάει. Ναι, αλλά θα το... Οκ. Πάω εδώ στο δεύτερο. Ωραία. Δεν το πατάει κανένας άλλος. Τι είναι αυτή η φάτσα, ας πούμε. Ωραία. Το βρήκαμε και αυτό. Πάμε στο άλλο. Αυτό είναι που το τελευταίο που... Αυτό με αυτά τα παπούτσια μου έπαιρνε γρήγορα, αλλά φωτιά. Όχι. Πάμε. Πάμε. Πάτε γρήγορα. Πάμε. Ωραία, εδώ θα αφήσω το βίντεο. Θα το κάνω άλλη φορά γιατί την άλλη εβδομάδα δεν θα είμαι εδώ. Μέχρι 12 Αυγούστου θα γυρίσω εδώ για βίντεο. Μην ξεχάσετε να κάνετε smash subscribe button και άμα θέλετε να κάνετε leave comment και like. Θα σας δω στο επόμενο βίντεο. Γεια σας.